επίθεση εναντίον των Ευρωπαίων ηγετών εξαπέλυσε σήμερα το πρωί ο πρώην πρόεδρος και νυν μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσικής Ομοσπονδίας, Δημήτρη Μετβέντεφ, λέγοντας λίγο πολύ ότι είναι τρελοί και οι πιο ανίκανοι που έχουν υπάρξει στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, καθώς αποκάλεσε αξιολύπητες φιγούρες με διωγγωμένους εγωισμούς. Η επίθεση αυτή του Μετβέντεφ πραγματοποιήθηκε με ανάρτησή του στο διαδίκτυο και είχε ως κύριο θέμα της την αιμονή των ηγετών της Ευρώπης να σύρουν τις χώρες τους σε έναν πόλεμο με τη Ρωσία, εστιάζοντας κυρίως στις δηλώσεις του υποψηφίου νέου καγκελάριου της Γερμανίας Μέρτς, που είπε ότι όταν εκλεγεί αυτός θα δώσει τους πυράβλους μεγάλης εμβέλειας Τάουρους στο Ζελένσκι. Ας δούμε όμως ολόκληρη την ανάρτηση του Δημήτρη Μετβέντεφ. Οι Ευρωπαίοι ηγέτες βιώνουν μια εποχική ψυχική κατάρρευση μετά τη νίκη του Τραμπ. Στόχος τους είναι να οθήσουν τη σύγκρουση με τη Ρωσία σε ένα μη αναστρέψιμο στάδιο. Την ίδια στιγμή, ο Γάλλος κραυγάζει για την υποστήριξη του Κιέβου σε περίπτωση που η Αμερική κάνει πίσω. Στη συνέχεια, τα αφεντικά του ΝΑΤΟ επιδεικνύουν τη σοφία τους, συζητώντας πώς να κλιμακώσουν ακόμη περισσότερο τη μάχη μαζί μας. Τώρα, ο υποψήφιος καγκελάριος Γερμανίας Μέρτς συμμετέχει με τελεσίγραφα. Το μήνυμά του: είτε τερματίζετε την ειδική στρατιωτική επιχείρησή σας, είτε θα παραδώσω πυράβλους Τάουρους στους Ουκρανούς την επόμενη κιόλας ημέρα. Προφανώς τέτοια τελεσίγραφα δεν είναι παρά μια εκλογική θέση. Σαφώς αυτοί οι πύραυλοι δεν θα αλλάξουν θεμελιωδώς την τροχιά της σύγκρουσης. Η αποστολή τους απλώς θα παρέτεινε τα δεινά του μπαντερητικού καθεστώτος. Το ανησυχητικό ωστόσο είναι ότι η ανάπτυξη τέτοιων πυράβλων θα αύξανε σημαντικά το κίνδυνο να φτάσει αυτή η σύγκρουση στην πιο επικίνδυνη φάση της, όπως έχει προειδοποιήσει ο πρόεδρος μας. Είναι αξιοσημείωτο πραγματικά το πόσο πρόθυμοι φαίνεται να είναι οι σημερινοί Ευρωπαίοι πολιτικοί να καλέσουν τον πόλεμο στο δικό τους έδαφος. Σημειωτέων, κάτι τέτοιο ευχαριστεί τους Αμερικανούς και αντίκειται στις επιθυμίες των δικών τους ανθρώπων. Το εμβόλιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου φαίνεται να έχει φθαρεί εντελώς. Οι έξυπνοι έμπειροι ηγέτες της Ευρώπης έχουν φύγει, αντικαθίστανται από αξιολύπητες φιγούρες με διωγγωμένους εγωισμούς. Και έτσι το χειρότερο σενάριο παραμένει πάρα πολύ πιθανό, ολοκλήρωσε ο Μετβέντεφ, εννοώντας και πάλι τη μεγάλη πιθανότητα που υφίσταται για έναν πυρηνικό πόλεμο. Και όντως αυτή η αιμονή των Ευρωπαίων ηγετών είναι πραγματικά πολύ περίεργη. Λες και έχουν προσυνοηθεί όλοι μεταξύ τους να υπάρξει όντως ένας πόλεμος Ευρώπης-Ρωσίας, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για όλους εμάς.